Βρισκόμαστε στο πανέμορφο Καρπενήσι. Εδώ έχουμε την τιμή να συναντήσουμε την κυρία Μαρία, ηλικίας 80 ετών, που θα μας πει τη δική της ιστορία ζωής. Καλώς ορίσατε στο Καρπενήσι, στο σπιτάκι μου, το ωραίο. Εσείς εδώ γεννηθήκατε στο Καρπενήσι ή σε χωριό? Στη Δομνίστα, σε χωριό. Γεννήθηκα το 1944. Ήσασταν μεγάλη οικογένεια τότε? Δεν ήμασταν μεγάλοι. Η μάνα μου, το πρώτο παιδί πέθανε, 2 μηνών. Τότε ήταν ο πατέρας μου στην Αλβανία στον πόλεμο. Και εμένα μου ήταν μόνη, πέθανε. Μετά έκαμε τον αδερφό μου, εμένα και την αδερφή μου, 3 παιδιά. Μετά ήρθε ο εμφύλιος ο πόλεμος. Ο πατέρας μου ήταν αριστερός. Η μάνα, το σώες μάνας μου, η οικογένεια ήταν δεξιή. Τον μπάρπαζε, κυνηγούσε τον πατέρα μου, που ήταν αριστερός. Τέλος πάντων, αυτά που θυμάμαι, εγώ θυμάμαι πώς έπιασαν τον πατέρα μου. Ο πατέρας μου, τότε η μάνα μου είπε να πάμε να προσιαστούμε, να πάμε στο στρατό, να μην... Και ο πατέρας μου πήγαινε και πήγε και μετά μετάνιωσε. Και του πνίγαζαν και πάνε και κρυβόταν ο πατέρας μου. Το σπίτι μας ήταν έξω από το χωριό, ήταν μέσα στο χωριό. Έρχονταν το βράδυ και έτρωγε. Και κάποιος τον πρόδωσε και έκαναν πλόκα στο σπίτι και τον πήρανε τον πατέρα μου. Πήραν και τη μάνα μου. Η αδερφή μου ήταν μικρή, 3 μηνών. Εγώ, ο αδερφός μου, έκανα με τη γιαγιά μου. Οι μαύρους κούφτες πέταξαν, τα τυριά, είχαν τα κρασιά, τα μέλια, ό,τι είχαμε όλα. Λες και δεν ήταν οι υπόλοιποι να φάνε. Πήραν τον πατέρα μου, πήραν τη μάνα μου και την πήγαν στους στάβλους, σε ένα χωριό. Μας άφησε με τη γιαγιά μας. Η μάνα μου είχε και κάτι λεφτά εδώ κρυμμένα και τις χτύπησαν και τις πήραν και τα λεφτά. Μετά αναπόλυσαν και ήρθε και μας μάζεψε. Τον πατέρα μου τον πήραν μετά, πήγε φυλακή 5 χρόνια. Τέλος πάντων. Μετά μας έμασαν στο Κρίκυλο. Πολλά χωριά έμασαν στο Κρίκυλο. Εκεί έκατσαν, δεν ξέρω πόσο τώρα, δεν θυμάμαι εγώ. Αλλά θυμάμαι και τ' άλλο τη γιαγιά μου. Η μάνα μου φοβόταν να καθίσει στο σπίτι. Πήγαινε σε μια γειτονιά και έλεγε στη γιαγιά, έλα και είχε να καθίσει και μην περάσουν τίποτα εδώ, δεν ήθελε. Και αυτή πήγε να ταΐσει το μουλάρι και να έχει πάνω κεράει. Και ήταν ξεκάθαρο τα φανίδια και γύρισε και την πλάκωσαν. Και έκλεισε η πόρτα και ήταν με την καλύβα πεθαμένη. Πήγε έρχεται η μάνα μου το πρωί, μου λέει, Μαρία πήγαινε και την καλύβα, να έβγαινε το κεφάλι, έτσι και κάθεται εκεί. Πήγα εγώ από το παραθυράκι, μαμά, λέω εδώ πισμένη είναι καταή. Ήταν πεθαμένη. Αχ, τότε η μάνα μου, πώς να πάει στο χωριό να τα θεάσει. Πόλεμος εμφύλιος ήταν. Ναι, έβαλε μεριά στο μπλάρ. Είχε και ένα μπλάρ η μάνα. Μια μεριά έβαλε μια πέτρα και μετά φόρτωσε τη γριά. Αυτή η πεθαμένη. Και πήγαν στην γέφυρα που είναι, πέρασε το στρατικό αυτοκίνητο και πήγαν στο χωριό. Μετά αρρώστηκε ο αδερφός μου, ήταν 7 χρονών. Και τον πήγε η μάνα μου στα φτιανά, είπαν εκείνη ένας γιατρός. Και το έδωσαν, τι έκαμε δεν ξέρω. Του φορτώθηκε πάλι η μάνα. Να έρθει πάλι στο σπίτι. Πέρασε ένα ρέμα, όχι μεγάλο. Και λέει το παιδί στην πλάτη της φορτωμένη, μαμά θα αργήσει να περάσει. Πέρα, πέθανε που το να περάσει. Και του ξουρτώθηκε μανακή, 7 χρονών το παιδί. Και το έκλαψε, ξέκλαψε. Το πήρε και το πήγε μια γειτόνισσα που να το πάει. Μένα και την αδερφή μου που ήμασταν μικρά. Τέλος πάντων. Έκλειξε, το πήγαν. Και μετά μας πήγαν στο Κρίκυλο από αυτά όλα και μετά έφυγαμε για τη Μακρινία. Εγώ 4 χρονών τώρα, το 44, 48, 4, 5, δεν θυμάμαι πότε ακριβώς, ίσως 48, 49 να φύγαμε. Δεν θυμάμαι κανονικά. Όλοι έφυγαν, βλέπω τους πρόσφυγες τώρα και θυμάμαι εγώ αυτόν τον δρόμο. Ο δρόμος ήταν γεμάτο, κόσμο περπάταγαν, πρόσφυγες. Έφυγαν, μας έμασαν εκεί και μας πήγαιναν άλλους στο Αγρίνιο, άλλους στο Ιτωλικό, όπου είχε κόσμο συγκινίες. Εμείς πήγαμε σε ένα χωριό Μπουρλέσια, στη Μακρινία, γιατί ήταν ο παππούς μου εκεί, ο μπάρπαζε μου, πατέρα της μάνας μου. Λοιπόν, και θυμάμαι, η μάνα μου φόρε ένα ζευγάρι τσαρούχια και τα έβγαλε και τα έφτιαξε με εγώ ξυπόλυτο. Και η μάνα μου ξυπόλυτο. Και η αδελφή μου είχε τα λίγκα στην πλάτη. Και είχα ένα αργάιδερος και έτρεχε και εγώ πήγαινα κοντά στο γάιδι που είχα μια κότα πάνω, να μην χάσω κότα. Και είχαμε και δυο γίδες, είχε η μάνα. Από εκεί πάμε σε ένα χωριό στον Πλάτανο. Στον Πλάτανο ναυπακτίας? Ναι. Εκεί δεν χτέρισαν.
Η μάνα μου κράτησε τότε, γιατί ήταν ο πατέρας μου αριστερός. Και έβαλε μπάρπαζε τώρα. Δεν είχε να μας τα είχε μάνα, πήγε 19. Και θυμάμαι, σε ένα ρηματάκι πήγαμε και έχει λιγάκι που το λέω και είχε μια γούρνα, είμαστε δύο ξύλα η μάνα μου και τότε είχε εκεί και μας τάισε. Αυτό το θυμάμαι πολύ. Και έπειτα από 2 μέρες έφτασαμε στη Μακρινία. Έφτασαμε στη Μακρινία, ήρθε ένα αδελφή της μάρας μεσιά μου. Μας άφηκε εκεί τώρα και μας έδωσε ο παππούς με ένα κομμάτι που είχε εκεί για να φτιάξω μια καλύβα. Και έφτιασα μια καλύβα με σάλωμα, κατσουρκάλυβες τις έλεγαν τότε. Λοιπόν, με έναν ανυψός που πάρπαζε και η εσιά μου, η αδελφή της μάνας μου, ανήπας, μας έφτιαξαν με παλιούρια, μία φέρουμε εμείς τσαντάρτες πάνω, κάτω. Θα έφερνε η μάνα με τσαντάρτες, όλο παλιούρια. Εμείς μικρά, είδε, και η μάνα μου πήγαινε για μυροκάμα του. Και θυμάμαι και τ' άλλο. Πήγα στη σιά μου να τη στήσω αλεύ και δεν μου έδωσε. Πήγα και λέω που μπορώ να φτιάξει κορκούτ να φάμε. Και πάω κλαίγοντας στο σπίτι της μάνα μου και λέω, μάνα λέω δεν μου έδωσε. Δεν πειράζει λέει παιδάκι. Το λέτε και συγκινείστε. Δεν νιώμη. Εγώ τα θυμάμαι, ήμουν μικρό. Το μικρό στα θυμάται δεν ξεχνάει ποτέ. Λοιπόν, η μάνα πήγαινε για μεροκάμα του, εμένα με έκρυψε στο σχολείο τότε, μικρό που ήμουν 5 χρονών, τόσο πρέπει να είμαι. Και η αδελφή μου κάθεται στο καλύ μόνη της, και μου ήταν πιο ήσυχο, ήμουν πιο ζωηρή. Και πάνε και έπαιρνε το ψωμί και πάνε τρέχοντας στην καλύβα να φάει και η αδελφή μου, που ήταν η στεκιά. Τέλος πάντων, θυμόμαι και ένα άλλο τώρα αυτό. Μας έρχεται η μάνα μας μπουκουβάλα, μιλάδα. Και μας άφησε στο καλύβα, μοναχά μας. Και πήγε ένα σκυλί και μας έφαγε. Δεν λέτε σας έφαγε. Μας δάγκωσε. Και έτρεχε η μάνα μου τότε για να μας κάνει εμπόλεμο, ήταν λυσσασμένο. Τέλος πάντων, πάει, πέρασαν, έκατσαν 2 χρόνια στη Μακρινία. Μας πήραν. Να σε ρωτήσω, κυρία Μαρία. Τότε σκότωνε ο αδερφός τον αδερφό. Ναι. Λέω, μπάρπαζε. Η σκιά αδερφή της μάνας μου έδωσε αλεύ. Επειδή ήταν ο πατέρας μου αριστερός, λες και η μάνα μου θα έφερνε τσαντάρτες κάτω. Το έφραξε με παλιούρια. Τα παλιούρια είναι αγκάθια. Αν τα ξέρεις. Τέτοια χρόνια να μην ξανάρθουν. Και η φίλη το χειρότερο. Το χειρότερο. Τέλος πάντων, έκατσαν 2 χρόνια, μετά ήρθε τα εξωτικά αυτοκίνητα και μας πήρανε να πάμε στα χωριά μας. Μας φόρτωσαν πάνω γκαρότσα, γίδες, σκυλιά, παιδιά, όλα. Ήταν Μάης, το θυμάμαι. Πήγαμε στη Δουμνίτσα, ανοιχτά τα σπίτια, έτοιμα τα χωριά, τα χορτάρια τόσα. Η μάνα μου πήγε ένα κοινωνικό σπίτι και, για να καθίσει. Και το σπίτι ήταν έξω από το χωριό, φοβόντανε. Και το θυμάμαι σαν όνειρο εκείνο. Ήταν Μάη, τα χορτάρια, ανοιχτά τα σπίτια. Και αυτό το σπίτι πήγαμε εμείς, ήταν δάσκαλος αυτός και ήταν γεμάτο βιβλία κατά γη. Ο πατέρας μου φύλακε 5 χρόνια. Τέλος πάντων, η μάνα μου δούλευε τότε μες στο χωριό. Εγώ πήγαινα στο σχολείο. Πήγατε σε όλες τις τάξεις του σχολείου. Η μάνα μου, επειδή πέρασε πολλά και δεν ήξερε, είχε μανία να μάθει τα παιδιά τα γράμματα, να ξέρουν να διαβάζουν. Έχει τόσο αυτό. Γιατί ήταν δύσκολες ζωές και ήθελε να πάει στο Μισουλόγγια. Γιατί μας έδωσαν κάτι περιοτήσεις τότε ως πρόσφυγες και ήταν ο πρόεδρος του σχολείου. Και στον άλλο δεν έδωσαν τίποτα. Και πήγε στο Μισουλόγγια να φτιάξει τα χαρτιά, αυτός και δεν ήξερε να διαβάζει, δεν ήξερε και στην χωριά ήταν πολύ. Τέλος πάντων. Μάθατε γράμματα και τα. Ναι, ναι. Ο πατέρας μου ήταν φυλακή, τα 2 κορίτσια ήμασταν. Ο πατέρας μου ήταν φυλακή ακόμα. Λοιπόν, εγώ στο χωριό έκανα θελήματα. Πήγαινε και ψώνιζα στο μαγαζιά, γιατί δεν ήταν τότε. Και μου έδωσαν κάτι δικαρούλες. Κουβάλαγα νερό από τη βρύση. Ας ήμανε 8 χρονών 9. Στις κατσαρόλες νερό στη βρύση. Έπαιρνα ρούχα και τα ξέβγανα στη βρύση. Και μου έδωσαν δικαρούλες και έπαιρνε και μάνα με ρουκάμα του σέφνου του δολεβί και λέει να τους ξεπηρετήσω. Ήταν και με ρουκάμα του. Τέλος πάντων, μετά που γύρισε ο πατέρας μου, φυλακή, και γεννήθηκε ο αδερφός μου. Ήμουν 9 χρονών εγώ τότε. Το θυμάμαι που γεννήθηκε. Το θυμάμαι κιόλας, το 6 Απριλίου ήταν δεύτερη ημέρα του Πάσχα. Και εμείς πήγαμε στην εκκλησία και γυρίσαμε και αυτό το μικρό έκανε στα μικρά κανιά. Λέω στον αδερφή μου, γάτα είναι, θα μας φάει το κρέας. Πώς γέννησε στο σπίτι, γέννησε. Σπίτι. Στο σπίτι. Τι ξεγέννησε κάποια κυρία. Κάποια κυρία εκεί. Ναι. Και η μάνα μου ήξερε που μαμί, γιατί μια σχέση ήξερε μαμί. Ξεγέννησε και η μάνα μου κι άλλες γυναίκες.
Και τέλος πάντων, έμεναν στο χωριό. Παίζατε καθόλου παιχνίδια? Παίζαμε. Στο σχολείο παίζαμε τα πιτόγουλα, το κουτσό. Το κουτσό ποιος θα βγει μπροστά. Όχι που τα έλεγαν, έβαλαν τις πέτρες μία πάνω και έρχοναμε έτσι για να πέσουν και προς την κρέμαγε. Το κρυφτό. Πολλά παιχνίδια. Και στο χωριό που καθόμασταν, κάθε βράδυ μαζεύονταν η γειτονιά και έκαναν τα προξενιά. Και εμείς σαν παιδιά καθόμασταν και ακούγαμε. Και άναβαμε και φωτιά έξω και μαγείρευαμε τις αυλές. Και οι γυναίκες έτσι έκαναν τα προξενιά. Και η μάνα με έκανε έτσι. Τα προξενιά τα έκαναν οι γυναίκες τότε ή οι άντρες? Οι γυναίκες πιο πολύ. Οι γυναίκες έλεγαν, συζήτηκαν και έλεγαν, εκείνη η κουπέλα ταιριάζει με αυτόν. Θα πάμε να πούμε. Οι γυναίκες έλεγαν τώρα, πω, έχω κορίτσι και πώς θα τα παντρέψω. Και μία με την άλλη τα συζήταγανε και τα έλεγανε. Τέλος πάντων, πέρασαν τα χρόνια. Εσείς τι δουλειές κάνατε άλλες εκτός αργαλιό, κάνατε τέτοια? Η μάνα μου δεν έκανε τίποτα. Εγώ πήγα στο σχολείο. Όταν έβγαλα στο σχολείο με έστειλε μάνα μια μοδίστρα, να μάθω μοδίστρα. Πήγαινα το πρωί στα χωράφια, είχαμε τσιγίδες και τα χωράφια, τι είχαμε στο χωριό, έβαλαν πατάτες, κήπια. Η μάνα, θυμάμαι και τ' άλλο, πάνε και άρμε τσιγίδα και όπως ήταν με τα φριό μας, το έδωνε και το έπναμε. Ζεστό, αυτοί γι' αυτό το θυμάμαι. Και άμα ήμουνα με τη μάνα μας, με την αδελφή μου τι έκαναν, πάνε και κρύβομαστανε. Και έλεγαμε τώρα, ούτε θα φάμε εδώ, θα μας βρει η μάνα μας. Τι να φωνάζει η μάνα μας, τι να φωνάζει. Εμείς κρύβομασταν. Μας βρει, να μας παρακαλέσει. Εμείς μας μάλωσε. Τότε τι φάρμακα παίρνανε οι άνθρωποι εκείνη την εποχή στα χωριά? Τα αλκόν ήταν φάρμακο. Τα πρακτικά ήταν. Τα πίτουρα τα ζέσταναμε, μακρύουναμε και τα έβαλαν προς το στήθος και μια σακουλίτσα. Κυραμίδ, για γρήπης, για τέτοια. Του ζέσταναν και πολλές φορές το έδιναν και με νερό και άχνητη και το έβαλαν εδώ. Το καίγαμε το πανί και το έβαλαν στο στήθος. Το κεραμίδι. Το κεραμίδι. Και γιατρεύονταν? Ναι, γιατρεύονταν. Εγώ και σήμερα το κάνω τα πρακτικά. Τι κάνατε εσείς? Και το κεραμίδι και τα πίτωρα στα παιδιά μου, εγώ πίτωρα θα έβαλα το βράδυ, δεν θα έδωνα αντιβιώσεις. Πώς τα φτιάχνεις αυτό? Τα γιάτσα στο τηγάι, είχα σακουλίτσες κάθε μία και τα έβαλα το βράδυ όταν κοιμώντα, τα έβαλα εδώ στο στήθος. Σε πάνι, σακούλα? Σε πάνι σακούλα. Ναι, το πεκύριο έχει. Τα έβαλα εδώ στο στήθος. Δεν θα έδωνα αντιβίους. Μόλις κρύωναν λιγάκι τα πίτωρα είχα. Γιατί θυμάμαι από τον αδερφό μου η μάνα μου έβαλε πίτωρα. Και το θυμάμαι αυτό και έβαλε και εγώ στα παιδιά μου. Πρακτικά φάρμακα ήταν τότε. Κρασί έβραζαν να κρύωναν και το έπαιρναν ζεστό. Γάλα ζεστό. Το έβαλαν. Αν είχαν κανένα κουταλιά μέλι έβαλαν και ζάχαρη και τέτοια. Δεν είχαμε και τίποτα. Τέλος πάντων. Φτώχεια τέτοια. Γι' αυτό λέω ότι έχω περάσει όλες τις ζωές. Και τις καλές και τις δύσκολες και τις άσχημες. Τέλος πάντων. Από ιστορίες και παραμύθια οι μεγαλύτεροι λέγανε στους μικρότερους? Λέγανε. Μαζεύονταν η γειτονιά του και μετά έλεγαν για τα εξωτικά πώς έβγαιναν τα φαντάσματα. Και έλεγαν ότι βγήκε το φάντασμα τάδε και το είδαμε εκεί. Βγήκε ένας παπάς και μας μίλησε. Και εμείς έτρεμαμε, έλεγαμε θα βρούμε τα φαντάσματα. Τέτοιες ιστορίες, έλεγαν για τον πόλεμο ιστορίες, έλεγαν. Να σου πω κιόλας, ο κόσμος τότε δούλευε, δεν είναι, το βράδυ μαζεύονταν. Και οι γιαγιές και αυτές φύλαγαν τα παιδιά, μας έλεγαν κανένα παραμύθι, κανένα ιστορία, αλλά και αυτές ήταν κουρασμένες. Ήταν κουρασμένος ο κόσμος τότε, πολύ κουρασμένος. Οι γιαγιάδες μάζευαν τα παιδάκια και τους έλεγαν ιστορίες, πώς γινότανε? Η πεθερά ήταν πολύ στο παραμύθι, ήταν πολύ στο λέγανε και στο παραμύθι. Και τα έκανε και το μυαλό και τα έφτιαχνε τόσο ωραία, δεν λέγεται. Και όλα τα παιδιά της γειτονιάς γύρω και με ανοιχτό το στόμα να. Και να ακούγανε. Εγώ τότε έπιασα το σμπυρακί και η πεθερά μου ήταν και στη μεγάλη ηλικία, ήταν 80 χρονών και 85 και τα έφυγα εγώ όμως. Όλη η γειτονιά έρχονταν και άκουγαν τα παραμύθια της γιαγιάς, γιατί τα λέει τόσο ωραία και τα άκουγαν και με το μυαλό του. Όμορφα παραμύθια. Αυτό διδακτικά παραμύθια. Ναι. Τότε που ήρθαμε εδώ στον Χεριά ήταν πολλά παιδιά εδώ.
Ήρθαν νέα ζευγάρια εδώ στα σπίτια του μάμας τότε. Υπήρχαν και παραμύθια με νεράιδες. Ναι, με νεράιδες που ήταν στα ποτάμια και έπιασαν. Μας τα έλεγαν ιστορίες ότι ήταν αληθινά, όχι παραμύθια. Δεν είχε πολλά παραμύθια τότε οι γιαγιές. Είχαν αυτά. Και μας έλεγαν ότι ο άνθρωπος πέρασε αυτό το ρέμα και βγήκαν οι νεράιδες και τον πλάκωσαν στο ξύλο. Και μετά ήταν χτυπημένος και πόναγε. Ψέματα αλήθεια, μας τα έλεγαν αυτά οι γριές. Με τις νεράιδες. Και προπάντων με τα θανάτωματα είχαν να κάνει. Εσύ είδες ποτέ κάτι? Όχι. Εγώ δεν είδα. Ήταν και ξέγνες τα χρόνια. Μπορεί να ήταν ταλαιπωρία, δούλευαν. Αλλά κάπως φαίνεται ότι ήταν ξέγνες τα χρόνια. Γιατί είχαν έγνοια πώς να δείχνει και πώς να κάνουν το μυροκάμπο και πώς να μεγαλώσουν τα παιδιά τους. Δεν είχαν άλλο αυτό, αγωνία. Μας άφηνε ένα αυγό η μάνα μας να τα γανίσουμε, πάνε για μυροκάμπο από το σκουλίο που έχουμε. Να φάμε και τα δυο μας, εγώ και η αδερφή μου. Μια φορά ήταν και ένα άλλο, μια άλλη οικογένεια φτωχότερη από εμάς, τάχας. Και ήρθε και αυτό να φάει εμάς. Επειδή όμως δεν μας έφτανε το αυγό, δεν του το κάνει να το φάμε, ναι, μας το φάει. Αυτό το θυμάμαι και με την ακόμα η καρδιά μου. Ναι, κάθομασταν και έπαιζαμε απ' έξω και πήγαμε και τίποτα. Ούτε να το γανίσουμε, ούτε να μπούμε μέσα στο σπίτι να φάμε. Κατά στα φίλια ήταν από πάνω και έτρωγαμε με γκριβαδίνα στα φίλια το φάμε. Και αυτό μου είχε μείνει, γιατί όσο να ήταν να δώσουμε. Αλλά έλεγα να μας το φάει και θα φάμε εμείς. Και το αυγό αυτό τώρα, αν δεν ήθελα να τους γανίσουμε, το πάνε στο μαγαζί και έπαιρναμε χαλβά. Εγώ ντρέπομαι να πάω, έστειλα την αδερφή μου. Πήγε μια μέρα και της έδωσε και εγώ χαλβά. Της λέω, ρε, αυτό δεν μας φτάνει, απρέντε το λέω, τι θα το κάνουμε λέω αυτό. Θα πας το χαλβά και να πάρεις το αυγό πάλι. Το γανίσουμε, θα βάλουμε καλέα και νερό και θα γίνει πουλί και θα φάμε. Και εκείνη τώρα να μην βάλει λιγάκι παραπάνω. Χαλβά, ακρίβεινε. Του πει. Δεν τρέπεται. Λέει ακρίβεινε ο χαλβάς. Τι φαγητά και τι γλυκά τρώγανε τότε? Τα φαγητά. Η μάνα μου είχε φτώχεια, δεν είχε ούτε πιπερί είχε να φτιάξει, ούτε ντομάτα. Η μάνα μου πήγαινε στον κήπο, μάζευε δύο λαχανάκια, ό,τι βρίσκει, γυρουλιά, τα άβραγε, έβρανε και λαδάκι μέσα. Φαγητά έφτιαναν, μια φορά τη εβδομάδα κι αν, μπακαλάο με γιαχνί πατάτες. Και εκείνο μου άρεσε. Το γιάχνι για τις πατάτες και έβανε και το μπακαλάο μέσα. Και έβανε και ντομάτα. Πολλοί του είχαν σαν κρέας αυτό το φαγητό. Και ήταν κοινόστιμο. Έφτιανα γίδα με μακαρόνια μπλουμ. Και στέδες από γίδα πάλι. Η μάνα έφτιανε και στέδες από γίδα με το τσικούρ του. Και η μάνα δεν είχε μηχανές τότε. Και χτύπαγε αυγά και γάλα, έβαλε τις στέδες που γίνονταν στη γάστρα. Είχαμε γουνιά και είχαμε γάστρα. Και έβαλε και γίνονταν στη δωρητιά με τις γάστρα και στέδες. Και μετά χτύπαγε τα αυγά και τα μέσα στις στέδες. Και ακόμα αυτό το φαγητό δεν το φτιάχνει κανένας τώρα, το έφτιαξα κανένα δύο φορές, μα δεν το φάγα. Μετά έφτιαχνα με πίτες, μαρόπτες. Με τραχανά, με κουλουκίδες. Εμείς δουλεύαμε με τραχανά και με κουλουκίδες. Εδώ στην Βιάρα έφτιαναν με λάχανα. Ανακατωμένοι έλεγαν εδώ στην Βιάρα. Έφτιαναν και μπαπανέτσα εμείς δουλεύαμε. Δεν έφτιαναν όμως εδώ στην Καλυθέα. Πώς φτιάχνετε? Μπαπανέτσα έφτιαναν με χλό, με μπουμπότου, στο στόμα που κάτ. Λιάναγαμε λάχανα διάφορα. Έβανα λιγάκι αλεύ, κιλά, η τυρί, άμα είχαμε, αν είχαμε κλωστιές, τα άπαμε έβαναν αυτό το χυλό και από πάνω έβαναν άλλο χυλό. Και τα έβαναν και ψήνονταν. Γι' αυτό έπιανε η κρούσκα και από πάνω και από κάτω και τα λάχανα έβραζαν μέσα. Τα λέγονταν παπανέτσα. Αυτά τα έφτιαναν δομιές εμείς, εδώ όμως δεν το έφτιαναν. Εδώ έφτιαναν τα λάχανα και το πότα να κατέβαν όλα μαζί. Υλικά έφτιαναμε παντισπάνια, δηλαδή μια αυγά. Κίτρινη πάστα λέγεται τώρα, εμείς την έλεγαμε παντισπάνια. Χτύπαγαμε τα αυγά και είχε μίγδα και μπακλαγιές. Και κουραμπιέδες. Αυτά ήταν τα γλυκά μας. Το πρώτο το μπακλαγί ήταν κουραμπιέδες, γιατί είχαμε και πράγματα βούτυρα. Όταν λέτε μπακλαγί είναι ένα μπακλαβάς. Μπακλαβάς, ναι. Και έφτιαναν και κίτρινη πάστα. Αυτή είναι τα αυγά, που είχαμε και αυγά από τους κότες. Χτύπαγαμε τα αυγά, το φτιάνω και όχι σήμερα εγώ. Αυτό τώρα το είχα φτιάξει. Με μυγδάλια, αυγά, τα χτύπαγαμε χώρια τα σπράδια, τα κουρκάδια. Έβαλαμε όσα κουρκάδια είχαμε, τόσες κουταλιές ζάχαρη έβαλαμε μέσα στα κουρκάδια, τα χτυπάμε. Τα σπράδια τα κάναμε μερέγγα.
Και έβαλα μια κουτάλια μερέγγα, μία έχει μυγδάλι, μια κουτάλια μέσα στα σπράδια με το μίξερ, με το κουτάλι τότε δεν ήταν μίξερ, με το περούνι τα χτύπαγαμε. Έθιμα και παραδόσεις που είχατε τότε. Τους γάμους. Τι ωραία που θυμόμαστε. Στα πρικιά, ο μικρός τα θυμάται πιο καλά. Στα προζύμια, που έπαιρναν τα προζύμια και γύμωναν για να φτιάξουν το ψωμί. Στα πρικιά τάπλωναν, στα σινιά, μάλινα τότε, πλεκτά, στους αργαλιούς είχαν και τιμένα. Ωραία, ωραία. Και έκαναν πρικιά, μια εβδομάδα γάμο είχαν. Στα προζύμια, στα πρικιά. Και γίνονταν και πολλοί γάμοι, δεν πήγαινε και εκεί, ξεβρώνονταν και στο σπίτι. Έτσι ήταν και ο παπάς, αυτό το θυμάμαι. Το θυμάμαι και σ' άλλο πάνανε με τα κλαρίνα να πάρουν νύος. Πω τι ωραία που ήταν. Και που έπαιρναν νύος. Και στα τραπέζια μετά που είχαν γίδες με μακαρόνια. Τι ωραία κρέας ήταν εκείνο. Καζάνια, έβραζαν πολλά άτομα. Και ο καθένας, εγώ τώρα ήμουν καλεσμένη, θα πήγαινα στο τραπέζι, θα έπαιρνα το κρέας, θα έπαιρνα τον κουλούρα, θα έπαιρνα το κρασί και θα πήγαινα στο... Και αυτά τα μάζευαν αυτοί και πήγαιναν. Συμμετείχαν όλοι τότε. Όλοι συμμετείχαν, όλοι. Και αυτά τα τραπέζια τα θυμάμαι και αυτά γίδα με τα μακαρόνια, βραστό μέσα. Πήγαμε κιόλας, εγώ τι να πω. Αλλά αυτούς τους γάμους τα θυμάμαι πολύ. Και εμείς που ήμασταν και μικρά και μεγάλοι. Κάναμε τότε μεγάλους, τέλος πάντων, τότε 10-15 χρονών. Έτσι είχαμε τους γάμους, γιατί μας άρεσαν. Και πήγαμε μετά από την εκκλησία, έστειναμε χορό στην πλατεία. Και χόρευαν. Και το βράδυ ήταν το τραπέζι. Εσείς το σύζυγό σας πώς τον γνωρίσατε? Το σύζυγό μου έκανε προξενιά ένας γνωστός μας. Έλεγε μάνα πώς θα το παντρέψω. Εγώ δεν ήθελα να παντρευτώ στο χωριό. Γιατί δεν ξέρω τι με είχε πιάσει. Έτσι πλέον άμα τον ξέρεις, δεν τον παίρνεις. Τον ξέρω, δεν ξέρεις, δεν παίρνεις. Τέλος πάντων, βάζω τον προξενιά, ήρθε ο πατέρας να με δώσει με έναν που ήταν εκεί έξω από το χωριό. Και είχε χωράφια και είχε γυλάδες και είχε τέτοια. Και η μάνα μου, επειδή τώρα ήμουν δύσκολη εγώ, λέει σε έναν γνωστό μας, θα το παντρέψω αυτό το κορίτσι. Και τα είχε κανένα προξενιό έτσι. Και αυτός ο άνθρωπος γνώριζε τον Ανέσ και λέει, ξέρω λέει ένα παιδί, ένα πιμιάρα λέει, είναι καλός, οικοδόμος είναι, οικοδόμος λέω και στο Καρπινί λέω, ούτε καπνά είναι λέω, άμα είναι και οικοδόμος με ροκάμα του φάει. Καλώς θα είναι. Να πάμε στο Κρίκυλο λέει να συναντηθούμε, να δει ένας τον άλλον. Και πήγαμε σε αυτόν τον γνωστό μας. Και ήρθε και ο Ανέσ από το Καρπινί, πήγα και εγώ από εδώ στο Κρίκυλο με τα ποτάρια. Είδαμε ένας τον άλλον εκεί, έφαγαμε κιόλας στο γνωστό μας. Τον άντρα το έλεγανε, γιατί ήρθες εδώ. Μεταξύ ο άντρας μου ήξερε το δομήστε, γιατί είχε δουλέψει εκεί σε κάποιες κουγιές οικοδομές. Και ήρθε, είμαι, λέει, έμπορος για καρύδια. Περίμενε εδώ, λέει, για να δοκιμάσω τι καρύδια έχετε, γι' αυτό. Ναι, δίθεν ότι ήταν. Ζήσει, ναι. Ζει να πει στον κόσμο του ρώταγανε. Ναι. Και έτσι έγινε το προξενιό. Πόσο χρονών ήσασταν εσείς τότε? 24. Και ο γαμπρός? 24, 31, 7 χρόνια, 31. Ναι. Και ο γάμος που έγινε στο Ιδαμνίστα? Όχι. Τα πρικιά έγινε Ιδαμνίστα και ο γάμος έγινε εδώ στο Καρπενί στη Φανόθηκα και το τραπέζι έγινε στο χωριό στην Καλυθέα. Και εκεί τραπέζι μεγάλο. Πώς τη βλέπετε την νεολαία σήμερα? Εσείς που έχετε ζήσει τόσο πολλά. Η νεολαία στενοχωριέμαι πολύ. Γιατί δεν έχει όραμα. Η νεολαία σήμερα τα έχει όλα και δεν ξέρει. Τότε εμείς είχαμε όραμα. Να φτιάξουμε, να μάθουμε γράμματα, να πουκώσουμε, να φύγουμε. Τώρα η νεολαία δεν σκέφτεται τίποτα αυτά. Δεν βλέπω. Στενοχωριέμαι για την νεολαία. Έχω 3 παιδιά και 5 εγγόνια. Να σου ζήσω, να τα χαίρεσαι και τα παιδιά σου και τα εγγόνια. Ευχαριστώ. Είναι 4 αγόρια και ένα κοριτσάκι, Μαρία. Και τα λυπάμαι τα αγόρια. Ενώ τα κορίτσια ξέρω πώς τα βρίσκω. Εκείνα τα χρόνια τα παιδιά σου ήταν στα χωράφια. Τώρα δεν έχουν κάτι τηλέφωνα στα χέρια τους. Αυτό φοβάμαι. Τι σημαίνει για σένα πατρίδα, η λέξη πατρίδα? Τόπος, υγιής. Δεν το πονάνε. Έτσι μας έχει. Επειδή εμείς πήγαμε σε δασκάλους καλούς και μας έμαθε τι είναι η πατρίδα. Τι είναι η πατρίδα? Η πατρίδα είναι ο τόπος που γενέσκεις, μεγάλωσες και όθι να πας θα γυρίσεις στην πατρίδα, στον τόπο σου. Δεν σε θέλει κανένας άλλος. Πατρίδα. Πατρίδα είναι ο τόπος σου και θα τον χάσουμε.
Και δεν θα τον έχουμε. Όπως είναι τα πράγματα. Όπως γίνουν τα πράγματα θα σχάσουν. Μας έφυγαν όλοι ξένοι. Πού είναι η πατρίδα, πού είναι η θρησκεία. Πού είναι η θρησκεία, γιατί να μας φάνε οι μουσουλμάνοι. Η θρησκεία πού είναι. Η μάνα, άμα δεν πάνε στην εκκλησία της φτώχειας, την μια φορά δεν είχε να πάει να ανάψει κυρία, και καθώς πήγαινε στον δρόμο, ήβρε κάτι πράγματα, έπαιζαν ένα αυτοκίνητο. Ωραία, λέει, θα πάω να τα πιέσω και θα έχω να ανάβω και θα πάνε στην εκκλησία. Πού είναι η θρησκεία. Δεν είναι, εγώ ξέρεις τι λέω. Πολλοί δεν πιστεύουν. Δεν έχει σημασία, δεν πιστεύει. Ή δεν πιστεύει, πρέπει να είσαι στη θρησκεία. Είναι χριστιανός, τέλειωσε. Όσο πιστεύω. Δεν πρέπει να μας εκεί καθόλου, ναι. Αλλά πιστεύω, είναι χριστιανός Ορθόδοξος, τέλειωσε. Μας φάνε οι μουσουλμάνοι. Αυτό με στενοχωρεί πολύ. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Εντάξει. Οι ανθρώποι είναι και αυτοί, είναι ανθρώποι να αγωνιστούν στον τόπο του. Εμείς αγωνίστηκαμε για την πατρίδα μας. Από τα αρχαιότητα αγωνίστηκαμε. Του 21 αγωνίστηκαμε. Τις Αλβανίες αγωνίστηκαμε. Αγωνίστηκαμε για την πατρίδα μας. Σκοτώθηκαμε. Παλικάρικα σκοτώθηκαμε. Τώρα τι, υπάρχει πατρίδα. Ποιο παιδί λέει πατρίδα. Κανένα. Πώς θέλεις να σε θυμώνται τα παιδιά σου και τα εγγόνια σου. Να με θυμώνται υγιείς, να μην πέσω κάτω και να θυμώνται τις ιστορίες να μην τα λέω. Γιατί τα έχω πει σε όλα τα παιδιά μου. Τις ιστορίες. Να θυμώνται τις ιστορίες της ζωής μου. Να σε ευχαριστήσουμε θερμά μέσα από την καρδιά μας που μας άνοιξες στο σπίτι σου, μας άνοιξες την καρδούλα σου και μοιράστηκες μαζί μας τη δική σου ιστορία ζωής, κυρία Μαρία, και είμαστε ευγνώμονες γι' αυτό. Ευχαριστώ και εγώ που με ακούσατε. Και εμείς με τη σειρά μας να ευχαριστήσουμε όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε και αυτό το βίντεό μας, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας.